Ίσως είναι λίγο νωρίς να μιλήσουμε για το επόμενο iPhone, δεδομένου ότι η Apple αποκάλυψε το τελευταίο της iPhone 12 lineup πριν από λίγο μόλις καιρό. Ωστόσο, οι φήμες για το iPhone 13 αυξάνονται όλο και περισσότερο, κινώντας την περιέργεια των καταναλωτών. Έτσι, θα μοιραστούμε μαζί σας όλες τις πληροφορίες που έχουν διαρρεύσει μέχρι στιγμής για το iPhone 13, απαντώντας σε κάποιες από τις πιο συχνές ερωτήσεις, όπως πότε θα κυκλοφορήσει, πώς θα είναι η εμφάνισή του και τι αναβαθμίσεις κάμερας θα έχει. Όσον αφορά την ημερομηνία κυκλοφορίας, είναι γνωστό ότι η Apple συνήθως κυκλοφορεί τα νέα της μοντέλα το Σεπτέμβριο. Ωστόσο, πέρυσι, λόγω της πανδημίας του COVID-19, ο τεχνολογικός κολοσσός είχε κάποιες καθυστερήσεις στην παραγωγή. Αυτό είχε ως αποτέλεσμα ημερομηνίες κυκλοφορίας των iPhone 12, 12 Pro και iPhone 12 mini, 12 Pro Max να μεταφερθούν τον Οκτώβριο και τον Νοέμβριο του 2020 αντίστοιχα. Ο Ming-Chi Kuo, εξέχων αναλυτής της Apple, ισχυρίζεται ότι η παραγωγή του iPhone 13 δεν θα καθυστερήσει, αλλά θα κυκλοφορήσει στο κανονικό χρονικό πλαίσιο. Επομένως, μπορείτε να το αναμένετε έως τα τέλη Σεπτεμβρίου. Ας δούμε όμως αναλυτικά κάποια χαρακτηριστικά του πολυαναμενόμενου line-up της Apple. Όσον αφορά το σχεδιασμό, φήμες λένε ότι το iPhone 13 line-up δεν θα έχει σημαντικές αναβαθμίσεις, καθώς κυκλοφόρησαν πολλά iPhones μέσα στο 2020. Λέγεται ότι οι μηχανικοί της Apple θεωρούν το iPhone 13 ως αναβάθμιση S. Πρόκειται για μια ονομασία δημοφιλή σε μοντέλα iPhone παλαιότερης γενιάς που είχαν πάντα μικρές αλλαγές σε σύγκριση με το προηγούμενο μοντέλο. Ωστόσο, το ιαπωνικό site Mako Takara αναφέρει ότι το iPhone 13 θα είναι ελαφρώς παχύτερο από το iPhone 12 και συγκεκριμένα κατά 0,26 mm. Επιπλέον, εκτιμάται ότι το iPhone 13 θα διαθέτει μικρότερη εγκοπή. Τι γίνεται όμως με τη θύρα Lightning? Υπήρξαν φήμες ότι η Apple απορρίπτει τη θύρα Lightning ξεκινώντας από το iPhone 13. Λέγεται ότι οι άνθρωποι της Apple έχουν συζητήσει για την κατάργηση της θύρας υπέρ της ασύρματης φόρτισης. Ακόμα και ο Ming-Chi Kuo δήλωσε το 2019 ότι το 2021 η Apple θα προσφέρει ένα εντελώς ασύρματο iPhone χωρίς Lightning Connector. Για όσους δεν το γνωρίζουν, η Apple εισήγαγε τον ασύρματο φορτιστή MagSafe στο iPhone 12 και αφαίρεσε το τούβλο φόρτισης από το κουτί. Εάν η Apple ενδιαφέρεται σοβαρά να αφαιρέσει τη θύρα, ίσως θα πρέπει να βελτιώσει σημαντικά την ταχύτητα φόρτισης του ασύρματου φορτιστή MagSafe, αλλά και να προσθέσει το φορτιστή στο κουτί. Κάτι που απασχολεί ιδιαίτερα τους καταναλωτές είναι η κάμερα. Σύμφωνα με φήμες, η Apple θα αντιγράψει τις αναβαθμίσεις κάμερας του iPhone 12 Pro Max σε ολόκληρο το iPhone 13 lineup. Με άλλα λόγια, και τα iPhones του 2021 θα διαθέτουν τον αισθητήρα κάμερας του 12 Pro Max σταθεροποίηση αλλαγής αισθητήρα και το σαρωτή LiDAR. Όλα τα μοντέλα iPhone 13, εκτός από το iPhone 13 Pro Max, αναμένεται να έχουν μια σημαντική αναβάθμιση της κάμερας. Επίσης, λέγεται ότι το iPhone 13 θα έχει βελτιωμένο φακό κάμερας Ultra Wide. Πολλοί υποστηρίζουν ότι η προσθήκη ενός αισθητήρα δακτυλικών αποτυπωμάτων στην οθόνη θα είναι μία από τις βασικές αναβαθμίσεις των iPhones του 2021. Σύμφωνα με την εφημερίδα της Wall Street, το iPhone 13 θα χρησιμοποιεί έναν οπτικό αισθητήρα στην οθόνη, ωστόσο, ο Ming-Chi Kuo είπε ότι το επόμενο iPhone θα διαθέτει μια συσκευή ανάγνωσης δακτυλικών αποτυπωμάτων με υπερήχους στην οθόνη. Οι διαρροές για το iPhone 13 αναφέρουν επίσης ότι δεν υπάρχουν σχέδια για την κατάργηση του Face ID, καθώς αυτό είναι χρήσιμο για δυνατότητες κάμερας και επαυξημένης πραγματικότητας AR. Αναρωτιέστε τι ισχύει για την οθόνη? Το υψηλότερο ποσοστό ανανέωσης θα γίνει πραγματικότητα στο iPhone 13, χάρη στην οθόνη LTPO OLED που θα παρέχεται από τη Samsung. Οι πρώτες φήμες για τα μοντέλα iPhone 12 Pro έδειχναν ότι όλα θα ερχόντουσαν με τεχνολογία 120 Hz, ωστόσο κάτι τέτοιο δεν συνέβη. Τώρα, οι φήμες των 120 Hz Pro Display επανήλθαν, αυτή τη φορά για το iPhone 13. Εκτός από αυτό, το iPhone 13 θα διαθέτει σίγουρα την τυπική αναβάθμιση chip από A14 σε A15. Υπάρχουν επίσης φήμες ότι το επόμενο iPhone lineup θα υποστηρίζει Wi-Fi 6E και θα διαθέτει έως και 1 TB εσωτερικής αποθήκευσης. Όσον αφορά το lineup, ο αναλυτής της Apple επιβεβαίωσε ότι αυτό του iPhone 13 θα είναι ίδιο με εκείνο του iPhone 12. Επομένως, μπορείτε να περιμένετε τα iPhone 13, iPhone 13 Pro,
iPhone 13 mini και iPhone 13 Pro Max. Μέχρι στιγμής δεν υπάρχουν φήμες για τη τιμή του iPhone 13 lineup. Ωστόσο, εκτιμάται ότι η τιμή του θα είναι παρόμοια με εκείνη του iPhone 12. Αυτές είναι κάποιες από τις πληροφορίες που έχουν διαρρεύσει έως τώρα για το iPhone 13. Μένει να δούμε αν θα διαρρεύσουν νέα στοιχεία για το πολυαναμενόμενο lineup.